θεωρώ ότι τα δύο θέματα είναι παράλληλα. Αδιαμφισβήτητα συμφωνώ με το... Φεύγουμε από το θέμα πάντως. Και με αυτά που λέει ο κ. Παναγιώτακου, όπως με αυτά που ξεκινάτε, κύριε. Όχι, ήθελα να πω, ότι συμφωνώ αδιαμφισβήτητα και πρέπει να διασφαλιστεί από εμάς πρωτίστως αυτό. Καταλαβαίνω την τοποθέτηση του κ. Παναγιωτακόπουλου ότι είναι δύσκολο. Σημασία όμως δεν έχει. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό που θέτουμε ως θέμα. Κύριε Τσιδάκη. Όχι, να επί του θέματος, εν πάση Είπα κύριε... κάτι διαφορετικό. Πέστε, κυρία Τζαμόγλου, είπα ότι συμφωνώ μαζί σου αδιαμφισβήτητα και πρέπει να γίνουν ενέργειες για να διασφαλιστεί αυτό. Διότι αν ο καθένας σε κάθε περίπτωση το εφάρμοζε σε αντίστοιχες στις δικές του επιχειρήσεις, θα είχαμε πολύ μεγαλύτερο θέμα. Συμφωνώ αδιαμφισβήτητα. Όσο δύσκολο κι αν είναι, πρέπει να κάνουμε κινήσεις για να διασφαλιστεί η ελεύθερη πρόσβαση και τα ελεύθερα τμήματα των παραλίων. Δεν ήθελα να πω τίποτα διαφορετικά. Παράλληλα, θεωρώ, γιατί αντιλαμβάνομαι αυτό που λέει και ο κύριος Παναγιωτακόπουλος, ότι πρέπει να εισηγηθούμε ξανά πολλά και όπως έχουμε κάνει, να διευθετηθεί και το ζήτημα της κοστολόγησης. Δεν είναι τέλειως άλλα τα θέματα. Άλλα ντάλλος. Είναι. Γιατί... Και αν μου επιτρέψετε... Αν μου επιτρέψετε, θα σας πω για ποιο λόγο. Πάντως δεν το συζητάμε άλλο. Όχι, δεν το συζητάω. Ο κύριος... Απλώς να μην θολώνουμε τα νερά. Θέλει να μιλήσει κάποιος άλλος από τους δημοτικούς συμβούλους. Να μιλήσει και ένας πολίτης. Βεβαίως να μιλήσει. Οπωσδήποτε, αν βρίσκονται πολύ ενδιαφέροντα για το θέμα να προσθέσουν, αλλά με το όλο πρόσωπο όμως να διευθύνσει την εμβάτησή του, να μας πει και αν υπάρχει επιτροπή που ελέγχει η Δημοτική Επιτροπή